Δεν υπήρχαν οι δουλειές. Είχαμε Ήταν καλύτερα τότε. Είχαμε λεφτά τα αυγά. Αν έπαιρνα κανένα ποτήρια, με αυγά με αγοράζαμε. Ψωνίζαμε. Καλά, τι να σου πω. Είπα, όταν ήταν η μάνα καλή και ο μπαμπάς και η ζωή έρχεται. Όπως όλοι ζούσαν σαν εμάς. Σαν μόνο εμείς. Αλλά καλά, δεν θυμάμαι εγώ. Μόνο που δεν είχαμε παπούτσια, μας έκανε τσαρούχια ο πατέρας μου. Φορούσα εγώ τσαρούχια. Και πήγαιναμε έξω στο σχολείο, αυτά. Όταν παντρεύκες με τσαρούχια, παντρεύκες? Όχι, με τσαρούχια. Με καλά ρούχα και με παπούτσια. Τα τσαρούχια τα έβαλα 10 χρονών. 10 χρονών. Τότε δεν τα έβαζα όταν παντρεύτηκα. Για πες μας, πηγαίνετε τότε στο χωράφι? Γιατί εδώ στα χωριά οι γυναίκες έπαιζαν πολλούς ρόλους. Και μάνα και φίλοι και στα χωράφια. Πολύ. Και παντού. Στα χωράφια και στα τέτοια και να βοηθήσουμε τους άντρες. Και να ζυμώσουμε, μάνα να βοηθήσουμε να φορνήσουμε το ψωμί. Πόσα. Ό,τι μπορούσαμε τα κάνουμε. Είχατε αγάπη μας μεταξύ σας και τα ξεπερνούσατε όλα αυτά τα προβλήματα. Όλα. Δεν είχαμε μίσους, δεν είχαμε γειτονιά καλή. Είχαμε όλα καλά. Πήγε σχολείο, κύριε Βασιλική? Πήγα 4 χρόνια, μέχρι τετάρτη τάξη πήγα. Μετά δεν πήγα. Βγήκε ο πόλεμος ύστερα και δεν πήγα. Το 40 θα ξαναπήγαινα. 40 γίνηκε ο πόλεμος, με τον πόλεμο τα πέρασαμε με φόβο και με τέτοιο. Πέρασαν 4 χρόνια, μας έκαψαν οι Γερμανοί και το σπίτι και μείναμε στον δρόμο. Μας πήραν η γειτονιά ύστερα. Από εκεί 40 μέχρι το 50 ήταν χάλια η κατάσταση. Ύστερα έστρεψαν τα πράγματα. Καλά, ο πατέρας μου πήγαινε στο χωράφι. Αλλά χωριέτια, δεν ήρθε ξένος άνθρωπος να δούμε ένα πράγμα. Ύστερα ήρθαν οι πόντιοι και ανοίχτηκαμε κι εμείς. Με τους πόντιους πολύ ανοίχτηκαμε. Είστε αγαπημένοι εδώ με τους στρατιώτες, με τους πόντιους, όλο το χωριό? Πολύ. Και με τους πόντιους μάθαμε να κάνουμε παπλώματα, εμείς σκεπαζόμασταν με βιλίντες. Παπλώματα έφτιαναν αυτές, μας έφτιασαν και εμάς παπλώματα. Και ζήσαμε, ύστερα οι πόντιοι είχαν και μια λίρα και έβγαιναν στο λιβάδι εκεί και έπαιζαν τη λίρα και μαζεύονταν όλα, κορίτσια, γυναίκες και χορεύαμε. Σαββάτο βράδυ, πολύ χορό. Τότε πώς γλιτώσατε στα πανηγύρια? Δεν είχε καθημερινά τότε να πάτε για να αυτό? Στο πανηγύρι. Σε κάνα γάμο, σε καμιά βάφτιση, σε καμιά κοινωνική εκδήλωση? Πανηγύρι, άλλο τίποτα δεν είχε. Ούτε καφετέρες, ούτε τίποτα. Με προξενιό παντρεύονταν τότε οι περισσότεροι, κύριε Βασιλική? Έχει με προξενιό και με κλέψιμο. Και με κλέψιμο, είχε πολύ κλέψιμο τότε. Μόλις θα τέργεζε το κορίτσι μου το παιδί, την έπαιρνε. Ας μην είχαν τίποτα στο σπίτι. Την έπαιρνε την ύφη, πάει εκεί, την άλλη Κυριακή γάμο. Έφτιαναν το εσύ γάμο. από αγάπη? Όχι, εγώ με προξενιά. Με προξενιά. Είσαι ευχαριστημένη? Τόσο που ήταν καλά. Πόσο να είναι. Ωραία. Μάθαμε ότι ταξίδεψες και στο εξωτερικό, μια και δεν ξέρεις ούτε γλώσσα ούτε τίποτα, τα κατάφερες όμως. Πήγες στην κόρη σου, είναι παντρεμένη η κόρη στη Γερμανία? Ναι. 5 φορές πήγα, 6. Πήγα, γύρισα. Ποιον είχα δίπλα μου, τον έλεγα και ανέκδοτα, γελούσε αυτός ένας. Για πες μας και ένα ανέκδοτο τώρα, για πες μας ένα ανέκδοτο. Ένα ανέκδοτο τέτοιο ελεύθερο. Ελεύθερο, ναι. Για πες μας λίγο να γελάσουμε, γιατί οι σημερινές μέρες μας έχουν κατσοφιάσει τα προβλήματα, το άγχος, η στεναχώρια. Θα σας πω, το ποντιακό είναι αυτό. Ένας είχε η Αγελάδα να πάει ο γιατρός να κάνει να γεννήσει. Αυτός ο καημένος δεν ήξερε, λέει τη γυναίκα θα έρθει σήμερα ο γιατρός να κάνει την Αγελάδα. Καλά λέει. Αυτή η καημένη νόμιζε ότι ο γιατρός ανέβαινε στην Αγελάδα. Και λέει, μόλις ήρθε ο γιατρός, λέει, γιατρέ, εδώ είναι η αδακά του καρφί, λέει. Να σκαλώνει το πανταλόνι και το ζώο είναι εκεί μέσα. Τελείως τα νύχτα. Νόμιζε ότι ο γιατρός καβαλικεύσε. Άρε πλάκα, πολύ γελάσαμε με αυτό. Και ένα άλλο, μία γυναίκα βρήκαν έναν σκοτωμένο. Λένε, τι έπαθε αυτός? Λέει, δεν ξέρω, λέει, αυτή λέει τον σκότωσε. Τα είχα η γυναίκα. Να αρπάζουν τη γυναίκα, να πάει να την κάνουν δικαστήριο. Περπατούν στον δρόμο, κρουφελάκι δυο και αυτή στη μέση. Λέει,
Περνούν και πειραστικοί από εκεί. Λέει, πού την πάτε αυτήν την γυναίκα? Πάμε στο δικαστήριο να τη δικάσουμε. Άρα Χατζή που είστε, δεν το βάλετε και στο καλαμπόκι να το διορθώσετε. Και την πάτε στο δικαστήριο, Χατζή που είστε. Άρα πλάκα. Πήγαν τελικά στο καλαμπόκι. Ποιος είναι δέσκαλο. Ωραία, να είσαι καλά κύριε Βασιλική. Τελείωσα. Από ό,τι βλέπουμε η καλοσυνάτη και όμορφη κυρία Βασιλική. Το έχουμε που λέει και ο Βένος. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ κυρία Βασιλική. Ναι, να σε ευχαριστούμε όλοι το καλύτερο. Πάντα χαρέ στη ζωή σου, σε σένα και στους οικείους. Ευχαριστώ πολύ. Αν ένα χωριό είναι προκομμένο, μπορείς άνετα να το καταλάβεις, έλεγαν οι παλιοί, από τις αυλές και από τον ταμπάνι, λένε οι ντόπιοι, από την εξωτερική εμφάνιση. Ένα άλλο στοιχείο που συλλέξαμε εμείς είναι το εξής, ότι σε ένα χωριό, αυτοί οι οποίοι έρχονται και παντρεύονται και μένουν, πάνε να πει ότι το χωριό αυτό έχει κάποια αξιακά χαρακτηριστικά. Δεν κάθεται άλλος
από το πουθενά στο χωριό της γυναίκας του. Τέτοιοι ήρθαν πάρα πολλοί εδώ στην Καβάσιλα, ρίζωσαν, πρόκοψαν, δημιούργησαν, κάναν οικογένειες. Είσαι εξ αυτών ο κύριος Χρήστος Καλύβας, γεννημένος στον Πεντάλοφο Κοζάνης, κατόπιν στη Βέρεια και τώρα είναι γαμπρός της οικογένειας Κατρανέων. Εδώ και 40. Για να μας τα πείτε καλύτερα εσείς, κύριε Χρήστο. Κοιτάξτε, εδώ ήρθαμε σχεδόν παιδιά, δεν λέμε ψέμα, σχεδόν παιδιά ήρθαν. Πέσαμε σε καλές οικογένειες, αν και όλο το χωριό, όπως φάνηκε, δηλαδή όλοι οι γαμπροί ήταν αγαπητοί μες στο χωριό, δουλέψανε τίμια, μπορώ να πω, 100%. Άλλοι ασχοληθήκαν με τη γεωργία, ορισμένοι ήταν συνταξιούχοι, αλλά αυτοί που ασχοληθήκαν με τη γεωργία και συγκεκριμένα με το ροδάκινο, πήγανε πάρα πολύ καλά, αλλά δουλέψανε κιόλας. Ήταν πάρα πολύ αγαπητοί, διότι όπως είπαμε το χωριό ήταν από τα καλύτερα χωριά μας. Και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Όλοι οι γαμπροί, όσοι ήρθαμε εδώ μέσα, όλοι ήμασταν αγαπητοί. Αν ξαναφέρναμε τον χρόνο λίγο πίσω και ξαναπαντρεύωσαν πάλι την ίδια γυναίκα, θα ξανάρχωσαν πάλι εδώ στη Καβάσιλα ή θα επέλεγες κάτι άλλο? Γιατί όχι. Πάλι στα Καβάσιλα. Πάλι εδώ και συγκεκριμένα με την ίδια γυναίκα, όχι άλλη γυναίκα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εγώ είμαι γαμπρός στους Κατρανέους. Ένα σόι από τα μεγάλα μέσα στην Καβάσιλα. Πολύ προδομένη, πολλή δουλειά, πολύ μεγάλη περιουσία και αν ρωτήσει εμένα, είμαι πολύ ευχαριστημένος. Έχετε καμιά ιδιαίτερη σχέση, Χρήστο, με τους άλλους γαμπρούς εδώ? Έχετε μια ξεχωριστή παρέα, ξέρω εγώ, μαζεύεστε ή όχι? Βεβαίως. Έχουμε πολλά παιδιά. Τα τόπια τα παιδιά. Είμαστε πολύ δεμένοι η παρέα και με πολλά χρόνια που κάνουμε παρέα είμαστε πολύ αγαπημένοι. Και μπορούμε να πούμε και εγώ είμαι και εκστρατευτικός Σωμοκορέας και είμαι πολύ περήφανος για αυτό το πράγμα. Συγκεκριμένα είχα και έναν πολύ καλό αξιωματικό, το Δασκαλόπουλο από τη Βέρεια, ένα πολύ καλό παιδί, που όταν φτάσαμε στην Κορέα μας είχε υπό την επίβλεψή του και περάσαμε πολύ καλά και είμαι πολύ ευχαριστημένος. Από ό,τι παρατηρείτε, ίσως μία εκπομπή είναι λίγο, ίσως δύο εκπομπές είναι λίγες, ίσως περισσότερες να φιλοξενήσουν την προκοπή αυτή του χωριού. Εμείς θα τολμήσουμε να κάνουμε και δεύτερη εκπομπή, γιατί θα είναι αμαρτία να μείνουμε στις 2 ώρες, με τα ωραία λόγια του Χρήστου του Καλύβα, ο οποίος μίλησε για αγάπη. Αυτή την αγάπη να ευχηθούμε όχι μόνο στα Καβάσιλα, αλλά σε όλο τον κόσμο, να είναι διάχυτη και αναλύωτη. Μήλο μου κόκκινο χορόιδωμένο, γιατί με μάρανε το πικραμένο, γιατί με μάρανε τον πικραμένο.
περιηγήσεις εδώ στην Καβάσιλα συνεχίζονται και σε αυτή την στιγμή που είμαστε εδώ απέναντί σας, αγαπητοί τηλεθεατές, έχω μια ιδιαίτερη στιγμή και μια μεγάλη χαρά και συγκίνηση ταυτόχρονα να σας παρουσιάσω έναν ταλαντούχο της Καβάσιλας και της περιοχής, ένα νέο παιδί που έχει ειδικές δεξιότητες και ικανότητες σε κάτι που ίσως πολλά παιδιά, πολλοί νέοι και όχι μόνο σε μικρές και μεγάλες κοινωνίες, δεν ανταποκρίνονται θετικά. Ο Δημήτρης ο Παναγιωτίδης, ο οποίος από πολύ μικρός η φύση τον έχει πρικήσει με πολλά προσόντα, ασχολείται με το θέατρο σκιών. Όλοι ξέρουμε από μωρά παιδιά, όλοι μεγαλώσαμε με τον Καραγκιόζη. Ο Δημήτρης τον έχει από γεννησιμιού του μέσα του και ερασιτεχνικά ασχολείται με αυτό. Και θα θέλαμε σε αυτό το σημείο να τον συγχαρούμε, τον Δημήτρη. Ευχαριστώ. Είναι μια τέχνη πανάρχια που θα μας τα πει αυτός ιδιαίτερα. Για πες μας, Δημήτρη, πόσα χρόνια ασχολείσαι με τον Καραγκιόζη? Έχω από το 2008 που προσπαθώ να μπω σε ένα πρόγραμμα, ας πούμε, συστηματικό για να αναβιώσω αυτή την τέχνη. Είμαι αυτοδίδακτος, δεν είχα την ευκαιρία να μαθητεύσω κοντά σε κάποιον άλλον καραγκιόζοπαίχτη, επαγγελματία. Εγώ, σαν Δημήτρης, το παλεύω να μείνει αυτή η τέχνη, γιατί είναι πανάρχια εδώ και 2.000 χρόνια, που ήρθε από άλλες μεγάλες χώρες και περιοχές, από Καμπότζη, Άβα, Ινδονησία, Ταϊλάνδη, έφτασε Αφρική, ήρθε Τουρκία, έφτασε στην Ελλάδα. Φήμες λένε ότι ο Καραγκιόζης ήταν μαραγκός και τον πήρε ο Χατζιαβάτης, ο φίλος του, για να κάνουν το σαράι στον Πασά, αλλά ο Πασάς έβλεπε πως δεν τέλειωνε το σαράι και αναγκάστηκε να απειλήσει τον Χατζιαβάτη πως θα τον σκότωνε, λόγω του ότι δεν τέλειωνε η οικοδομή. Ο Χατζιαβάτης όμως πάρα αυτά είπε ότι το φταίξιμο είναι του Καραγκιόζη και θανατώθηκε ο Καραγκιόζης στην Προύσα, όπου εκεί είναι και ο τάφος του. Μπράβο, Δημήτρη, για πες μας, τι ήταν αυτό που σε παρακίνησε στον Καραγκιόζη? Κάποιοι φίλοι σου, οι γονείς σου, από τηλεοράσεις, από βιβλία, Κυρίως από την τηλεόραση. Έτυχε να δω μία παράσταση του Ευγένιου Σπαθάρη, μεγάλου καραγκιόζοπαίχτη, ο οποίος έχει φύγει από το 2008, από όπου ξεκίνησα κι εγώ. Με παρακίνησε το σχέδιο της σκιάς, το παιχνίδι με τη σκιά. Σε βάζει σε μία πλοκή, να κάνεις μόνος σου έργα τα οποία βγαίνουν από τον κόσμο. Γιατί ένας καραγκιόζοπαίχτης προσπαθεί να βγάλει το έργο με βάση τα λεγόμενα του κόσμου. Προσπαθεί να σατηρήσει καταστάσεις οι οποίες συμβαίνουν στον ελλαδικό χώρο και γενικότερα έξω. Πολύ όμορφα. Νομίζουμε ότι σπανίζουν νέοι άνθρωποι στην ηλικία του Δημήτρη να έχουν αυτές τις γνώσεις. Θεωρώ, Δημήτρη, ότι όσο ωραία μας είπες αυτά τα λόγια για το θέατρο σκιών, νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε έτσι ζωντανά, παρόλο που δεν έχουμε πίσω στημένα για να κάνεις μια παράσταση, αλλά για να δουν οι φίλοι τηλεθεατές πόσο ταλαντούχος είναι ο Δημήτρης, έστω και κάποια δευτερόλεπτα, για να πάρουν ένα δείγμα από την δική σου ικανότητα. Πολύ ευχαρίστως. Έρχεται ο αξιωματούχος Πασάς και απευθύνεται στον Χατζαϊβάτη. Χατζαϊβάτη, παιδί μου, πού είσαι? Μέρες και μέρες ψάχνω να σε βρω, δεν εμφάνηκες καθόλου στο σαράι. Αρχοντά μου, πολυγρονεμένε μου, πήγα να σκάψω κάνα μπελάκι, να πουλήσω κάνα κοτόπουλο, να κάνω καμιά δουλίτσα. Παιδάκια έχω κι εγώ, φουκαράς. Χατζαϊβάτη, παιδί μου, μη στεναχωριέσαι. Εγώ σου βρήκα μία δουλειά. Μάλιστα, αρχοντά μου, πείτε μου, εγώ γύρις γεφύρι χώμα να γεννώ να με πατήσετε, αρχοντά μου, πολυγρονεμένε μου. Χατζαϊβάτη, σε παρακαλώ, μη με παρακαλάς. Έλα μέσα στο γραφείο να συζητήσουμε για τη δουλειά που θέλω να μου κάνεις. Έλα και θα δεις πόσο ευγενικός και πόσο φιλόξενος είμαι μαζί σου. Ευχαριστώ, αρχοντά μου, ευχαριστώ, πολυγρονεμένε μου. Το γρουσούς, το Χατζηχαδιάρη, πήγε στον Πασά να πάρει λεφτά. Μπράβο, Δημήτρη, ένας φίλος αγόρι μου. Ταλαντούχος
Ταλαντούχος ο Δημήτρης, εύχομαι εγώ και η εκπομπή, ολόψυχα, κάθε επιτυχία στη ζωή σου γιατί το αξίζεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.